Μία μοναχή ντρεπόταν να εξομολογηθεί ένα παλιό αμάρτημα, μέχρι που την επισκέφθηκε η Παναγία και ακούστε τα λόγια που της είπε. Παρακάτω σας παραθέτουμε τα λόγια ενός ευάσμιου αρχιερέως, παρμένα από μία αληθινή ιστορία. Λόγω του απορρίτου της εξομολογήσεως δεν υπόθηκαν ονόματα. Διηγείται ο ίδιος. Ένα απόγευμα, πριν από μερικά χρόνια, με ειδοποίησαν τηλεφωνικώς να πάω επειγόντως σε ένα γυναικείο μοναστήρι έξω από την Αθήνα. Το μοναστήρι αυτό το είχα επισκεφθεί και παλαιότερα και ήταν γνωστό για την τάξη, τη σοβαρότητα και τη φιλανθρωπία του. Όταν με τη βοήθεια της Παναγίας μας έφτασα εκεί, η σεβαστή γερόντισσα και ηγουμένη της Μονής με υποδέχθηκε με μεγάλη χαρά αλλά και ανησυχία. Αφού προσκύνησα στο ναό, με πήρε ιδιαιτέρως και μου είπε κλαίγοντας: «Σεβασμιότατε, γνωρίζετε ότι βρίσκομαι στο χώρο αυτό από μικρή σχεδόν ηλικίας, για 50 περίπου χρόνια?» «Το γνωρίζω, γερόντισσα», της είπα. «Μου συνέβη κάτι συγκλονιστικό. Θα ήμουν πεθαμένη τώρα, αλλά με λυπήθηκε η Παναγία και με γύρισε πίσω». «Τι λέτε, γερόντισσα, πώς έγινε αυτό?» Η αγωνία μου είχε πια κορυφωθεί. Για πολλές μέρες οι αδελφές με περίμεναν να ξεψυχήσω. Οι γιατροί μου έδιναν ώρες ζωής, γιατί βρισκόμουν πια σε βαρύ κόμμα. Παραδόξως όμως, ούτε πέθαινα, αλλά ούτε και καλυτέρευα. Και ξαφνικά, στο μήνα επάνω γίνομαι τελείως καλά και σηκώνομαι όρθια, προς γενική κατάπληξη όλων εδώ, και ιδιαιτέρως δική μου. Πόσο πικράθηκα όμως για αυτή την επιστροφή μου. Πικραθήκατε αντί να χαρείτε? Ναι, σεβασμιότατε, και ακούστε το γιατί. Κατέβηκα λοιπόν μετά την Ανάστασή μου, λυπημένη στην εκκλησία, και κλαίγοντας, γονατιστή, έλεγα στη Θεοτόκο: «Γιατί, Παναγία μου το έκανες αυτό? Γιατί δεν με πήρες κοντά σου? Μόνο βάρος μπορώ να προσφέρω πια στην αδελφότητα σε αυτή την ηλικία που είμαι». Αλλά καθώς τα έλεγα αυτά, είδα μία λάμψη να ξεπετάγεται μέσα από την εικόνα της Παναγίας, να ζωντανεύει σαν πρόσωπο και να βγαίνει μπροστά μου έξω από το εικόνισμα. Ταράχτηκα ολόκληρη, λίγο και θα πέθαινα. Μου μίλησε ήρεμα, με αγάπη. «Γιατί, κόρη μου, γιατί, παιδί μου, παραπονείσαι και απορείς που σε γύρισα πίσω? Εγώ παρακάλεσα τον Υιόν μας να σε επιστρέψει στη ζωή, να σου χαρίσει ακόμη κάποιο διάστημα. Είσαι για χρόνια στον ιερό αυτό χώρο και με έχεις υπηρετήσει σωστά. Αλλά ένα αμάρτημα που έχεις πάνω σου από τα νεανικά σου χρόνια και παραμένει ακόμα ανεξομολόγητο, θα σε οδηγούσε στην αιώνια κόλαση. Γι' αυτό σε γύρισα πίσω, για να μην χάσεις τους σκόπους σου και για να σώσεις την ψυχή σου. Να καλέσεις αύριο κιόλας τον τάδε αρχιερέα και να εξομολογηθείς το αμάρτημά σου που το έχεις βάρος τόσα χρόνια στην ψυχή σου». «Τι λέτε, γερόντισσα, αυτό είναι φοβερό». «Μάλιστα, σεβασμιότατε, ας είναι δοξασμένο το όνομά της». Μόλις μου είπε αυτά, την έχασα από μπροστά μου. Τότε, με τη χάρη της, θυμήθηκα μία αμαρτία των νεανικών μου χρόνων, την οποία πάντοτε ήθελα να εξομολογηθώ, αλλά πάντοτε από ντροπή δεν την έλεγα. Τελικά, ανάμεσα στις αρρώστιες ηλικίας, από ζάχαρο, ουρία, αρτηριοσκλήρωση και ένα ελαφρό κεφαλικό, ξέχασα και την αμαρτία, όπως παθαίνουν οι περισσότεροι σήμερα. Η αμαρτία όμως έμενε πάνω μου και ασφαλώς θα με κόλλαζε. Εν τω μεταξύ, διηγείται ο αρχιερέας, έβαλε το ομοφόριο και το πετραχύλιο μπαίνοντας στο κυρίως στάδιο του μυστηρίου της εξομολογήσεως, περιμένοντας να αναφερθεί στην αμαρτία της για να διαβαστεί και η ευχή της συγχωρήσεως. Ξαφνικά η γερόντισσα έβγαλε μια σπαρακτική φωνή από γνώσεως, σαν κάποιος να μην την άφηνε να εξομολογηθεί. «Τι πάθατε, γερόντισσα, τι έχετε?» «Αχ, παιδί μου, να ήξερες πόσο δυσκολεύομαι να πω αυτή την αμαρτία μου. Βοήθησέ με, κάντε προσευχή σας παρακαλώ». Πραγματικά τη συμπόνεσα, τη λυπήθηκα, έκλαψα για αυτήν. Έλεγε ο αρχιερέας αργότερα. Την είχε κυριεύσει το δαιμόνιο της ντροπής, μια ειδική τάξη πονηρών πνευμάτων που βάζει ντροπή στον άνθρωπο προσπαθώντας να τον κολλάσει. Με προσευχή όμως και θάρρος από τον εξομολογούμενο φεύγει. Τελικά εξομολογήθηκε. «Είναι αδύνατο να σας περιγράψω», κατέληξε ο σεβασμιότατος, τη χαρά που είχε αυτή η ψυχή σαν εξομολογήθηκε. Μέσα σε 3 μόλις λεπτά είχε πετάξει από πάνω της ένα ψυχικό δαιμονικό βάρος, μια δουλεία που την κρατούσε για 65 περίπου χρόνια. Έζησε για λίγο καιρό ακόμη και μετά έμαθα πως πέθανε. Την είχε γλιτώσει η Παναγία μας την τελευταία μόλις στιγμή.